Καλησπέρα. Σήμερα θα βάψουμε αυγά με έναν διαφορετικό τρόπο. Καταρχήν θα χρησιμοποιήσουμε μία υλικά, όχι χημικά, αλλά φλούδια από κρεμμύδια, τα οποία έχουμε χρησιμοποιήσει εδώ. Προτιμάμε τα κοκκινοκρέμμυδα, τα οποία δίνουν ένα κόκκινο χρώμα, αλλά επίσης θα κάνουμε και κάτι άλλο. Θα βάλουμε ορισμένα φιλαράκια μέσα στα αυγά και προκειμένου να τα σταθεροποιήσουμε, τα βάζουμε σε ένα παλιό καλτσόν που έχουμε εννοείται πλυμμένο και τα βάζουμε μέσα και τα δένουμε. Τώρα φτιάχνουμε μια αρμαθιά, θα λέγαμε, με αυγουλάκια, βάζουμε μέσα φιλαράκια και το δένουμε είτε με κλωστή, είτε με κλωστούλα, είτε και μεταξύ του μόνο με το καλτσόν. Οπότε, εδώ έχω ετοιμάσει ήδη μία αρμαθιά με 4 αυγουλάκια, όπου έχω βάλει μέσα φιλαράκια από μαϊδανό και τα δένω σφιχτά προς τα κάτω. Εδώ και είναι έτοιμα. Θα πάρω και άλλα 2, να δείξουμε πώς θα κάνουμε. Αυτό λοιπόν είναι έτοιμα. Είναι μια σειρά από αυγουλάκια. Τι έγινε? Σκίστηκε. Όχι. Είναι μια σειρά από αυγουλάκια, τα οποία τα έχουμε φτιάξει. Αυτά είναι 4 έτοιμα. Και επίσης θα βάλουμε και άλλα 2. Τι έγινε και έκανε? Στο επόμενο αυγουλάκια. Εδώ μπορούμε να βάλουμε φιλαράκια. Αυτά τα φιλαράκια είναι από κλίμα. Τα βάζουμε μέσα εδώ. Και αυτά τώρα όταν θα μπουνε θα δώσουν χρώμα, αλλά εκεί που έχουμε βάλει το φιλαράκι θα μείνει το αποτύπωμα το λευκό, οπότε θα έχουν διαφορετικό χρώμα μέσα και έξω. Τώρα βάζουμε και ακόμα αυτό. Οπότε ετοιμάζουμε και αυτό. Τώρα εδώ μας έφυγε το φιλαράκι. Το πιο σωστό θα ήταν να είχαμε σε μπέζ το καλτσό χρώμα για να φαινόταν κιόλας, αλλά και αυτό δεν μας χαλάει. Πιάσε εδώ σμαρού σε παρακαλώ. Όπα, συγγνώμη. Α! Αυτό ήταν κατά λάθος. Και γιατί όλα τα άλλα ήταν επίτηδες. Και εδώ βάζουμε φιλαράκι από τριανταφυλάκι. Το Το οποίο το βάζουμε έτσι. στην κάμερα να το δείξεις όμως. Εδώ στην κάμερα, φιλαράκι από τριανταφυλάκι, το οποίο αυτό που θα μείνει θα είναι το αποτύπωμα. Τώρα, έτσι έχουμε 6 αυγουλάκια. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε επίσης, άμα θέλουμε, να χωρίσουμε και τα αυγά. Για παράδειγμα, έχουμε χωριάτικα, όχι. Άμα έχουμε χωριάτικα αυγά και θέλουμε ύστερα να τα βράσουμε διαφορετικά με άλλα, ξεχωρίζουμε. Τώρα βάζω σε αυτή την κατσαρόλα, αυτά θα τα βάλουμε χώρια, σε αυτή την κατσαρόλα και βάζω κάτω μερικά κρεμμύδια. Εδώ βάζω φλούδια από κρεμμύδια. Μερικά είπαμε. Εδώ βάζω από πάνω τα αυγά. Βάζουμε και αυγά σχόρια. Βάζουμε άλλα. Αυτό είναι λίγο σπασμένο. 1, 2, 3, 4. Άρα γιατί είναι με φύλλα? Ναι, φύλλα. 6, 7, 8 και κοιτάμε να είναι λίγο αραιά. Αυτά τα 2 τα κρατάμε. 8, 6 και 8, 14. Από πάνω προσθέτουμε επίσης φύλλα από κρεμμύδια. Πριν όμως προσθέσουμε φύλλα από κρεμμύδια, ρίχνουμε μπόλικο αλάτι. Το αλάτι σκληραίνει το τσόφλι και δεν τα αφήνει να σπάσουν. Και από πάνω βάζουμε όλα τα υπόλοιπα φλούδια από τα κρεμμύδια. Εδώ όπως είναι. Αφού τώρα
τα βάλουμε για να σκεπαστούν καλά. Εγώ επειδή τα φλούδια ήθελα λίγο να τα πλύνω, αλλά μην έχουν χώμα, γι' αυτό έχουν βγάλει και λίγο νεράκι. Αφού τα βάλουμε και τα σκεπάσουμε καλά, βάζουμε και ένα χαρτί κουζίνας για να τα κρατήσει και να μην τα αφήσει να φύγουν. Δηλαδή παίρνουμε εδώ ένα χαρτί κουζίνας, το διπλώνουμε στη μέση και μετά ξανά στη μέση. Τώρα προσθέτουμε νερό. Πόσο νερό? Ίσα να τα σκεπάζει, δεν χρειάζεται πάρα πολύ και πρέπει το νερό να είναι κρύο, δεν χρειάζεται να είναι ζεστό το νερό. Και ρίχνουμε ακόμα λίγο. Τώρα, κάποιες σημαντικές συμβουλές. Και τώρα είναι έτοιμα τα βουλάκια μας. Βάζουμε και το χαρτί από πάνω να τα κρατήσει έτσι και να μην μας φύγουν τα κρεμμύδια από πάνω. Τα βράζουμε 15 με 20 λεπτά σε σιγανή φωτιά, δηλαδή άμα θα αρχίσει λίγο το νερό να βράζει, θα πρέπει να μείνουν 15 με 20 λεπτά, ώστε να μην χτυπιούνται μεταξύ τους. Ποια είναι κάποια βασικές συμβουλές? Όταν βάζουμε τα αυγά να τα βράσουμε, είτε σε κρύα είτε σε ζεστή μπογιά, καλό είναι να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Ειδικά όταν θέλουμε να τα βράσουμε, να μην έχουν τη μεγάλη διαφορά από το ψυγείο που είναι πιο χαμηλή θερμοκρασία στην πολύ δυνατή, στη πολύ ζεστό νερό το καυτό. Εκεί δυστυχώς είτε είναι γερά είτε δεν είναι τα βουλάκια θα σπάσουν. Και ύστερα πρέπει να διατηρήσουμε, να κρατήσουμε το χρόνο. Αυτά λοιπόν, μόλις ετοιμαστούν, θα δείτε το αποτέλεσμα. Καλή επιτυχία, τα σταυρώνουμε κιόλας για να έχουμε καλή μεγάλη εβδομάδα και καλό Πάσχα. Και ξεκινάμε το βράσιμο. Θα τα βάλουμε τώρα να βράσουν. Μία άλλη πολύ καλή συνήθεια που φτιάχνουν στην Ελλάδα είναι τα κουλουράκια. Υπάρχουν διάφορες συνταγές για κουλούρια και βέβαια φτιάχνουν και τσουρέκια. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε φτιάξει τη ζύμη από κουλούρια, λίγο να καθαρίσω το τραπέζι. Βάζω. Ναι, σωστό αυτό. Έτσι κάνω το χρώμα. Βάζουμε και εγώ ένα ζεστό. Βγάλε τη ζύμη σμαρά. Βάζουμε. Ναι. Εδώ έχουμε τη ζύμη για κουλούρια. Η ζύμη αυτή με κουλούρια έχει διαφορά γιατί δεν έχουμε βάλει baking powder, αλλά περισσότερο σόδα και αμμονία. Ήταν τα υλικά που χρησιμοποιούσαν οι παλιότεροι νοικοκυρές προκειμένου να φουσκώσουν τα κουλουράκια τους και έτσι αυτή τη στιγμή αφού την έχουμε ζυμώσει, τα έχουμε ετοιμάσει, το έχουμε έτοιμο για πλάσιμο. Πριν το πλάσουμε, καλό είναι οτιδήποτε έχει να κάνει με ζυμάρι, πρέπει λίγο να το αφήνουμε, λένε ότι για να ξεκουραστεί και να πλάθεται πιο εύκολα. Η ζύμη μας φροντίζουμε να είναι μαλακιά και από εκεί και πέρα φροντίζουμε να είναι και καλά ζυμωμένη. Όχι πάρα πολύ, αλλά να είναι ομογενοποιημένη, δηλαδή να είναι ανακατωμένα όλα τα υλικά. Τώρα εδώ έχουμε λοιπόν ένα μεγάλο μέρος της ζύμης, εδώ είναι έτοιμη και
ανά πάσα στιγμή μπορούμε να τα πλάσουμε. Τα πλάθουμε είτε κουλουράκια, είτε πλεξούδες, είτε γυριστά, είτε οτιδήποτε. Το πιο παραδοσιακό είναι το κουλουράκι που το πλάθουμε έτσι στο χέρι. Πρέπει εδώ πέρα να ρίξω λίγο λαδάκι και από εκεί και πέρα ύστερα τα βάζουμε και τα ψήνουμε στους 175 βαθμούς Κελσίου το φούρνο, τον οποίο τον έχουμε προκαρμάνει και τον αφήνουμε για να ψηθούν. Τα κουλουράκια είναι η χαρά των παιδιών, γιατί είναι κάτι που συμμετέχουν και αυτά, μπορούν να πλάθουν και μάλιστα υπάρχει και ένα πολύ γνωστό τραγουδάκι που λένε τα παιδιά. Ποιο είναι η Μαρούλα? Πλάθω κουλουράκι. Δυνατά. Πλάθω Κουλουράκια με τα δυο χεράκια. Κουλουράκια, κουλουράκια. Κουλουράκια, κουλουράκια. Έτσι εδώ ετοιμάζουμε και τις λαμαρίνες. Θα τις έχουμε